Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μια διαδικασία μέσα από το μικρό κόσμο του Αβάκιου για να βρούμε ποια σχέση συνδέει την περίμετρο και την διάμετρο ενός κύκλου. Ξεκινάμε λοιπόν να ονομάσουμε τη διαδικασία. Ξεκινάμε με το για, 2 λεπτά, για, και ας δώσουμε για όνομα της διαδικασίας περίμετρος και διάμετρος. Ας έχει δύο μεταβλητές άνω κάτω τελεία, η μία να είναι η περίμετρος και η άλλη να είναι η διάμετρος. Προκειμένου να γράψει η χελώνα μας κύκλο με τη συγκεκριμένη περίμετρο, ίσως είναι σκόπιμο να τη ζητήσουμε να επαναλάβει 360 φορές το εξής: να στρέφει δεξιά κατά μία μοίρα και να πηγαίνει μπροστά όσο θα έχουμε ζητήσει εμείς να είναι η περίμετρος δια 360. Ας δούμε αν τελικά έχουμε πετύχει το στόχο μας. Τελειώνουμε με τη λέξη με την εντολή τέλος. Επιλέγουμε αυτά που θέλουμε να είναι στη διαδικασία μας και πατάμε το πλήκτρο Insert. Ας αντιγράψω από εδώ την ονομασία της διαδικασίας και ας το επικολλήσω. Ας επιλέξω να έχουμε διάμετρο, ας πούμε 500 και ακτίνα 100. Ας επιλέξουμε να έχουμε περίμετρο 500 και διάμετρο 100. Βέβαια τη διάμετρο δεν τη χρησιμοποιώ εδώ πουθενά, ίσως φανεί χρήσιμη μετά. Για να το τρέξουμε να δούμε τι θα κάνει. Πολύ ωραία, καταφέραμε να κάνει μια πλήρη περιστροφή, ένα πλήρη κύκλο. Αν θέλω τώρα εγώ να υπολογίσω και τη διάμετρο που θα είναι κατά πάσα πιθανότητα η διάμετρος του κύκλου, θα έρθω εδώ ενδιάμεσα και θα του ζητήσω να στρέψει δεξιά κατά 90 μοίρες και να πάει μπροστά όσο θα του έχω προβλέψει εγώ που θα είναι η διάμετρος. Ας το επιλέξω πάλι όλο, πληκτρολογώ το Insert, σβήνω τα γραφικά μου και τρέχω αυτό το προγραμματάκι. Ωραία. Η διάμετρος προφανώς δεν είναι τότε 100, μπορώ όμως χρησιμοποιώντας το εργαλείο του μεταβολέα να μετακινήσω τη χελώνα και να προσαρμόσω το 100, να το πάω στο κάπου εδώ. 500 και 158 είναι οι τιμές. Μπορώ να καταγράψω αυτές τις τιμές στο φύλλο εργασίας και να δω αν υπάρχει κάποια σχέση μεταξύ αυτών των δύο. Ωραία. Θα μπορούσα βέβαια τον κύκλο να τον γράφει με ένα άλλο χρώμα. Για να δούμε αν θα τα καταφέρουμε. Ας έρθω εδώ και να του πω θέσε χρώμα στυλό, αφήνω ένα κενό, αγγείλει και να είναι 255 0,0. Και όταν πάει να γράψει την διάμετρο, να του ζητήσω να είναι
ένα διαφορετικό χρώμα στο αντιγράψω όλη την εντολή αυτή. Σε έρθω εδώ, ας την επικολλήσω και ας είναι αυτό 0 και να είναι εδώ 255. Για να δούμε τι θα έχω πετύχει μέχρι τώρα. Το επιλέγω πάλι ολόκληρο, Insert, σβήνω τα γραφικά μου και τρώω το προγραμματάκι. Ωραία, έτσι κάνει με κόκκινο χρώμα τον κύκλο και με μπλε την διάμετρο που μπορώ να την προσαρμόζω ώστε να φτάνει στο να με πείθει ότι πραγματικά είναι διάμετρος. Ωραία. Τώρα αν θέλω αυτό να ξεκινάει λιγάκι πιο πίσω, ίσως να βολεύει εδώ να βάλω μια επιπλέον σειρά, να ζητήσω δηλαδή να σηκώνει το στυλό πάνω, να πηγαίνει στη θέση χ που να είναι το μείον, έπρεπε να αφήσω ένα κενό πίσω, κενό το μείον 200 0 και στη συνέχεια να βάλει το στυλό κάτω για να μπορεί να γράψει. Ας το επιλέξω όλο αυτό, πάλι Insert, να σβήσω τα γραφικά μου και να ξαναδοκιμάσω εδώ να δω τι έχω πετύχει. Μάλιστα έτσι έχει πάει από την αριστερότερη πλευρά του παραθύρου του Canva. Χρησιμοποιώ πάλι τους μεταβολείς και ας ζητήσω να ξεκινάει από το 1 και η περίμετρος και η διάμετρος. Αυτή καλά πηγαίνει μέχρι το 1000, αυτό ας πηγαίνει μέχρι το 800. Και ας δούμε λοιπόν τώρα τις διάφορες τιμές που μπορεί να έχει η περίμετρος και αντίστοιχα η διάμετρος. Μπορώ κάπως να πετυχαίνω αυτό το συνδυασμό ώστε για την περίμετρο 802 να έχω μία διάμετρο 255. Αν θελήσω να αποσκοπήσω αυτή τη σχέση των δύο μεταβαλλόμενων μεγεθών της περιμέτρου και της διαμέτρου στο καρτεσιανό επίπεδο, θα το καταφέρω επιλέγοντας εδώ ο κατακόρυφος άξονας να είναι η περίμετρος και οριζόντιος αριστερό κλικ εδώ να είναι η διάμετρος. Τώρα που έχουν αλλάξει χρώμα μπορώ να χειρίζομαι αυτούς τους δύο μεταβολείς χρησιμοποιώντας το δυσδιάστατο μεταβολέα, ενεργοποιώντας το παράθυρο, το εργαλείο που ελέγχει σημεία. Δηλαδή αν έρθω εδώ και κάνω αριστερό κλικ, δημιουργεί ένα σημείο που οι συντεταγμένες του είναι ακριβώς οι συντεταγμένες των δύο μεταβολέων, που μπορώ τώρα να μετακινώ το σημείο. Αν θέλω δηλαδή να μικρύνω την μπλε γραμμή, αυτό που θα ήθελα εγώ να παίξει το ρόλο της διαμέτρου, θα πρέπει να το μετακινήσω αυτό αριστερά και αυτό θα το καταφέρω αν κάνω αριστερό κλικ τώρα που έχει γίνει χεράκι και πηγαίνοντας προς τα πίσω. Κάπου εδώ λοιπόν είναι το σημείο το οποίο με ενδιαφέρει. Θα ήθελα να δω και κάποιοι άλλοι συνδυασμοί που ουσιαστικά θα βρίσκονται. Θα προσπαθήσω τώρα να εκμεταλλευτώ λιγάκι περισσότερο τις δυνατότητες που έχει ο δυσδιάστατος μεταβολέας. Ας το εμφανίσω εδώ και τους δύο άξονες για να ξέρω ουσιαστικά τι μου γίνεται. Θα προσπαθήσω από τα εργαλεία διαχείριση ψηφίδων να επιλέξω τον δυσδιάστατο μεταβολέα, είναι επιλεγμένο εδώ, και θα βάλω τα άκρα να είναι από το -30 και του χ, παρουσιάστηκε εδώ μέχρι και για το ψ από το -30 και το χ και το ψ τα έχει πάρει να είναι ωραία. Έτσι έχουν εμφανιστεί δύο άξονες. Δεν χρειάζεται να κάνω άλλη μετατροπή στο δυσδιάστατο μεταβολέα. Ας κλείσω το παράθυρο με τη διαχείριση των ψηφίδων. Και έρχομαι τώρα να τοποθετήσω ένα άλλο σημείο, αφού έχω ενεργοποιήσει τα σημεία ελέγχου από εδώ. Ας κάνω ένα αριστερό κλικ εδώ και βλέπω ότι ο συνδυασμός που έχω, το
κόκκινου και του μπλε, δηλαδή της περιμέτρου και της διαμέτρου, δεν με καλύπτει. Θα ήθελα η χελώνα να πηγαίνει λίγα πιο πίσω. Άρα όταν έρθω εδώ με αριστερό κλικ θα το σύρω ώστε να είναι περίπου στη σωστή θέση, κάπου εκεί. Να βάλω άλλο ένα σημείο, κάπου εκεί. Παρατηρώ ότι αυτά τα σημεία δεν είναι και τόσο άσχετα μεταξύ τους. Αυτό θα είναι και το ζητούμενο, δηλαδή να παρατηρήσουν οι μαθητές μας. Δηλαδή αν πάρω άλλο ένα σημείο, πάλι βλέπω ότι αυτό δεν είναι σημείο που με εξυπηρετεί. Προφανώς πολύ εύκολα μάλλον θα το σύρω προς τα εδώ για να πετύχω το στόχο μου. Εντάξει. Άρα σίγουρα αυτά τα σημεία τα οποία ικανοποιούν το συνδυασμό η χελώνα να τελειώνει επάνω στην αντιδιαμετρική θέση από όπου έχει ξεκινήσει, είναι πάνω σε μια ευθεία. Θα βάλω άλλο ένα. Μάλλον οι τιμές της περιμέτρου και της διαμέτρου τείνουν να μου διαμορφώσουν την άποψη ότι είναι ανάλογες. Προφανώς θα περνάνε και από το 0. Το ζητούμενο είναι να βρουν τώρα και οι μαθητές μας ποιος είναι αυτός ο σταθερός λόγος. Πιθανόν να προκαλεί και ενδιαφέρον. Αυτά.